Βρισκόμαστε με τον πρόεδρο του Αγροτικού Συνεταιρισμού, τον κύριο Χρήστο Μερκούρη, και τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας ΣΑΣΟ, τον κύριο Νεπολέον Γιανακουλόπουλο. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Κύριε πρόεδρε, έγινε μια ακλοπή χθες στον συνεταιρισμό, όπου εκεί μπορώ να πω ότι τα ρήμαξα. Η ζημιά, όπως μου είπατε χθες, ανέρχεται στα 100-120.000 ευρώ, μπορεί και παραπάνω. Καταθέσατε μήνυση στην αστυνομία, νομίζω τώρα το πρωί πήγατε. Θα ήθελα να μας πείτε λίγο τι συνέβη, τι ακριβώς γίνεται εκεί. Γιατί δεν είναι και η πρώτη φορά που σημειώνονται κλοπές στην περιοχή. Όχι, δεν είναι η πρώτη φορά. Η μήνυση έγινε χθες. Στη διαδικασία που καλέσαμε την αστυνομία, πήγαμε στο αστυνομικό τμήμα, καταθέσαμε τις μηνύσεις και εκεί με τη συνδρομή της αστυνομίας, επειδή γνωρίζουν και κάποια από αυτά, μας πήγαν σε ένα συγκεκριμένο ΣΚΑ. Και εκεί εντοπίσαμε κατασταμένα κομμάτια από τα μηχανήματα τα οποία είχαν πάρει τώρα ή είχαν αποδεχθεί οι συγκεκριμένοι. Αμέσως οι αστυνομικοί συλλάβανε δύο άτομα εκεί, έναν Ρωμά και έναν Αλλοδαπό. Και στο τμήμα που πήγαμε πάλι μας αποδοθήκαν τα πράγματα και προχωρήσαμε σε μήνυση και στα δύο πρόσωπα αυτά. Ζητήσαμε την ποινική τους δίωξη. Σε ποιον ανήκει αυτό το σκράπ? Από ό,τι μας είπαν, ανήκει σε Ρωμά, αλλά κάνουν ένα παιχνίδι και βάζουν κάποιον, ας πούμε, μπροστάρι και είχαν βάλει τον Αλλοδαπό καταγωγής μάλλον. Έχει άδεια, θέλω να πω. Από ό,τι μας είχαν πει οι αστυνομικοί, δύο ώρες πιο μπροστά, τον είχαν συλλάβει τον συγκεκριμένο γιατί δεν είχε άδεια λειτουργίας ή μάλλον που την είχαν ανακαλέσει για κάποια βάση και δούλευε έτσι. Και τον είχε αφήσει ελεύθερο ως εγγελέας. Δηλαδή, κάνουμε ό,τι θέλουμε, οργώνουμε την Ελλάδα, τα πάντα και δουλεύουμε ανεξέλεγκτα. Δηλαδή, τη λειτουργεί παράνομα. Τη λειτουργεί παράνομα. Και σήμερα, από ό,τι μας είπαν κάποιοι συνάδελφοι, τους παραδίδανε πράγματα στο συγκεκριμένο σκάφο. Σαν να μην έγινε τίποτα. Είτε το ψηλάωνε είτε τίποτα, αυτοί συνεχίζουν να κάθεται από τη δουλειά του. Τώρα, ποιο θέλει αυτό το πράγμα, θα το ψάξουμε για να το δούμε και θα αποδώσουμε. Εσείς καταθέσατε μήνυση και κατά παντός την ευθύνη που φαντάζομαι. Σε πρώτη φάση κινηθήκαμε στο επίπεδο αυτών που έγινε η φάση. Σήμερα επισκεφθήκαμε και το κύριο Τετράδη και τον κύριο Ταξίαρχο. Μας υποσχέθηκε και κάποια πράγματα. Η αστυνομία έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει. Και θα κινηθούμε τώρα σε μηνυτήριες αναφορές στην εισαγγελία. Παντός υπευθύνων. Είχε και η σήμανση, πήρατε δαχτυλικά από την κόμματα. Πήρα από την κόμματα, τώρα από εκεί και πέρα θα δούμε τι θα λένε το πρόσφυγμα και θα κινηθούμε και εμείς αναλόγως. Μάλιστα. Κύριε Πρόεδρε, στην περιοχή έχουν σημειωθεί πάρα πολλές κλοπές, δεν είναι η πρώτη. Μετασχηματιστές έχουν κλέψει τις ΔΕΗ, σπίτια, επιχειρήσεις, τώρα το συνεταιρισμό. Η αγροτιά βάλετε, βλέπω, παντιοτρόφος. Εσείς, επειδή ασχολείστε και με τα δημοτικά, τι βλέπετε, υπάρχει κάποια προοπτική ώστε αυτά τα σκραπ να λειτουργούν νομίμως? Μας λέει τώρα ο πρόεδρος ότι έχει αναπληθεί άδεια και λειτουργεί παράνομα αυτή η επιχείρηση. Γίνονται έλεγχοι, δεν γίνονται? Πώς βγαίνουν αυτές οι άδειες? Περιβαλλοντικά δεν πρέπει να το κοιτάξουμε? Εκεί η νομοθεσία από την άλλη. Κάποιος κλέβει. Υπάρχει όμως και κάποιος που αποδέχεται τα κλεμμένα και ίσως τα μεταπολύει. Υπάρχει τιμωρησία, υπάρχει. Τι έχετε να πείτε εσείς για όλα αυτά? Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει πολιτική ευθύνη για ό,τι γίνεται. Ξεκινάμε από την περιφέρεια. Λοιπόν, πώς βγαίνει αυτή η άδεια, ακόμα και ένας που μπορεί να το φτιάξει, μπορεί να φτιάξει δηλαδή να βγάλει μια άδεια δίπλα από σπίτια. Πώς γίνεται αυτό δηλαδή? Είναι πραγματικά ένα πράγμα που δεν γίνεται τώρα. Είναι πολλά χρόνια που αντιμετωπίζουμε αυτά τα προβλήματα. Πριν λίγες μέρες γινόταν η κλοπή σε χτήματα. Σηκώναν τα σίδερα. Σηκώναν τους φράχτες. Δηλαδή, πού θα φτάσουμε? Τι γίνεται τώρα? Όταν εννοώ ότι υπάρχει, πρέπει να δεχτούμε και το πολιτικό κόστος πλέον. Τι θέλουμε να ζούμε σε μια Ελλάδα που κλέβουν τον συνάνθρωπό του και του αφήνουν μετά ελεύθερου? Πού ζούμε, δηλαδή, τι θέλουμε εμεί από εκεί και πέρα? Και αυτό που είπα και πριν, ότι θα πρέπει κάποιοι να αναλάβουν και την ευθύνη. Έχει καταδύσει η Ελλάδα μα μια μεγάλη αισιοδοσία. Να γίνεται μια μεγάλη αισιοδοσία. Να πάει η αστυνομία να ελέγχει
να χρειάζεται επιπλέον αστυνομικούς να μην τους έχει. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ζήτημα εδώ στην Κορινθία. Η έλλειψη αστυνόμευσης και βέβαια δεν φταίει το αστυνομικό τμήμα. Δεν φταίνει η αστυνομική, είναι πάρα πολύ λίγη. Και για να καλύψουν τις ανάγκες. Αυτό είπα. Δεν υπάρχει έλεγχος, ο απαιτούμενος έλεγχος δεν υπάρχει. Όσο και η αστυνομία, όσο και να θέλουν να βοηθήσουν, αυτοί οι άνθρωποι χρειάζονται επιπλέον κόσμο. Πράγμα το οποίο δεν έχουν. Γι' αυτό εμείς εστιάζουμε και λέμε τι ζητάμε. Οι βουλευτές, οι υπουργοί, ο ίδιος ο πρωθυπουργός. Έχουμε πόσους ανθρώπους από εδώ εκλεγμένους. Δεν πρέπει να πιέσουν αυτή την κυβέρνηση ή την εκάστοτε κυβέρνηση, όποια και να είναι, στο να ενισχύσουν τα αστυνομικά τμήματα της περιοχής μας. Είναι ένα θέμα για το οποίο πάρα πολλές φορές και εμείς έχουμε αρθρογραφήσει, το έχουμε αναδείξει και με ρεπορτάζ και με συνεντεύξεις με τον πρόεδρο των αστυνομικών υπαλλήλων, τον κύριο Βλαχοπάνο. Είναι όπως λέτε, είναι θέμα πολιτικής βούλησης. Εμείς ό,τι και να πούμε, μένει εδώ. Από εκεί και πέρα άλλοι έχουν την ευθύνη να στελεχώσουν τα αστυνομικά τμήματα, άλλοι έχουν την ευθύνη να κοιτάξουν το θέμα στην πολιτική του βάση, για τις κλοπές, για τις άδειες, για. Τώρα εδώ έχει ανακύψει ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα. Κύριε Πρόεδρε, θα πάτε και στον Περιφερειάρχη, μου είπατε, στον κύριο Βιντινιώτη. Τι θα του ζητήσετε, γιατί θα πάτε? Τι θα ζητήσουμε? Από κάπου πρέπει να ξεκινήσει όλη αυτή η ιστορία. Σηκώνουμε το χαρτί και σπρώχνουμε το πρόβλημα από κάτω. Πρέπει να ξεκινήσουμε από την περιφέρεια. Να δούμε πώς δίνονται οι άδειες. Γιατί δίνονται οι άδειες? Ποιος είναι ο κανονισμός που διέπεται? Γιατί ενώ η αστυνομία, γιατί δεν είναι αρμοδιότητα της αστυνομίας να ανακτήσει μια μάντρα η οποία, ή μια επιχείρηση η οποία δεν τηρεί τις προδιαγραφές, το έχει περιφέρεια ή ο Δήμος. Η αστυνομία πρέπει να λάβει εντολή. Πρέπει να λάβει εντολή από τα φυσικά πολιτικούς προϊστάμενους για να κάνει το έργο. Μάλιστα θα απευθυνθούμε και στην εισαγγελία. Δεν μπορεί να συνεχίσει αυτό το πράγμα, δεν μπορεί να εφηλουτευθούμε, δεν μπορεί να πιάνουμε τον κλέφτη ή τον οποιοδήποτε. Και αν γίνει κάτι το αντίστοιχο και μιλήσουμε, θα θεωρηθούμε ρατσιστές. Αυτή τη στιγμή θεωρούμαστε ρατσιστές αυτή τη στιγμή. Ρατσιστές στον ίδιο μας τον τόπο. Γιατί κρίνουμε κάποια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι κάνουν αυτό που κάνουν. Τώρα, το γιατί το κάνουν, να σώβουν, να βρουν λύση γιατί το κάνουν. Είναι οι άνθρωποι ήδη. Εμείς συνεπάρχουμε με αυτούς τους ανθρώπους. Αλλά μπαίνουν και κλέβουν το βιός μας, κλέβουν την περιουσία μας, κλέβουν τα πάντα. Εμείς δουλεύουμε, δεν τα κλέβουμε τα λεφτά. Δεν κάνουμε κάτι άλλο εμείς. Σηκωνόμαστε από το πρωί, δουλεύουμε το βράδυ και ξαφνικά βλέπεις το βίο σου να χάνεται μέσα από τα χέρια σου. Και λες τι γίνεται εδώ πέρα. Κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε, κάποιος πρέπει να μιλήσει. Και θεωρούμε ότι εμείς πρέπει να ξεκινήσουμε αυτή τη φασαρία πλέον. Δεν μπορούμε να κρίνουμε συνέχεια το πρόβλημα κάτω από το χαλί. Κάτω συνέχεια πόσες σκόπες θα γίνουν. Παντού όπου και να πάμε σε όλη την Κορινθία, όλοι μιλάνε για τις σκόπες. Έρχονται το καλοκαίρι, αφήνουμε μάρτυρες απάνω στα σταυλίδια για να έχουν οι υπάλληλοι του ΕΡΚΑ να βρουν τα σταυλίδια και πάνε τα από πίσω και τα κάνουν τα κτήματα όλα για να τα πάνε ενωπία. Τα πάνε στην ενωπία ούτε χωρίς τιμολόγια, χωρίς χαρτιά, χωρίς το ένα, χωρίς το άλλο. Δηλαδή, πού άλλο θα πάει το πράγμα? Δεν έχεις αποδείξει. Να πάμε στην αυτοδικία. Δηλαδή, εκεί θα φτάσουμε. Στο τέλος να πάμε να πάρουμε μια καραμπίνα ο καθένας και να φτάσει την περιουσία του. Και όποιος πάει, πάμε κακά. Όπως έγινε με τον άνθρωπο στο Σωρούμο πριν χρόνια και είδαμε τι έγινε στην περιοχή εδώ πέρα. Έγινε μήλος ολόκληρος και θεωρηθήκαμε εμείς ρατσιστές, έτσι. Δεν είναι έτσι το πράγμα. Δεν πάει άλλο. Τώρα θα δούμε τι θα γίνει. Έχουν γίνει πόσες κλοπές σε μετασχηματιστές. Έχει αναρωτηθεί ποτέ αυτή η κυβέρνηση πού πάει όλο αυτό το υλικό όταν κλέβεται? Στο Δήμο Βέλου Βόχας μάθαμε πριν λίγες μέρες, έχουν φτάσει λέει τις 210-215 κλοπές σε μετασχηματιστές, που ο κάθε μετασχηματιστής μπορεί να στοιχίσει και 20.000 και 22.000 ευρώ ο ένας. Δηλαδή, έχουν καταλάβει δηλαδή. Είναι και οι μετασχηματιστές, είναι τα καλώδια από τον προαστιακό, είναι τα καλώδια των δημοτικών φωτισμών. Είναι πολύ μεγάλες οι ζημιές που γίνονται και γι' αυτό είπα και στην αρχή ότι πρέπει να υπάρχει τιμωρία για αυτούς που κλέβουν όλα αυτά τα πράγματα, γιατί όλα αυτά είναι δημόσια και τα πληρώνουμε εμείς. Ακριβώς. Δεν είναι ότι δεν το πήραν από το σπίτι μας, δεν το έχουμε πληρώσει από την τσέπη μας και δεν μας ενδιαφέρει. Όλα αυτά είναι περιουσία όλων μας. Να πάμε όμως και στο συνεταιρισμό, γιατί έχουν δώσει πόσα
εκατομμύρια για να φτιαχτεί ο συνεταιρισμός και εδώ μιλάμε για μια ζημιά που μπορεί να ξεπεράσει και τις 100 και τις 120 και τις 150.000 ευρώ. Αυτός ο συνεταιρισμός πώς θα ξεκινήσει, πώς θα προφυλαχθεί δηλαδή η περιουσία του συνεταιρισμού που θέλει να ενώσει τους αγρότες, να τους φέρει στο συνεταιρισμό και τώρα πώς θα το ξαναστήσει αυτό από την αρχή. Έχει αναρωτηθεί το κράτος. Δηλαδή, πώς θα το διαφυλάξει δηλαδή αυτόν τον άνθρωπο. Θα προσπαθήσετε να συναντηθείτε και με τους τοπικούς βουλευτές, να τους εκθέσετε το πρόβλημα, να τους ζητήσετε λύσεις, να σκύψουν λίγο στο πρόβλημα αυτό. Κοιτάξτε, θα θεωρηθεί, εγώ προσωπικά, η δικιά μου προσωπική γνώμη, θα είναι κοροϊδία πλέον να απευθυνθώ πλέον στους πολιτικούς. Τα γνωρίζουν όλα, τα ξέρουν τα πάντα. Έτσι. Ξέρουν και για όλα τα προβλήματα. Τα έχουμε μιλήσει, τα έχουμε συζητήσει, συναντήσετε να συναντήσω. Αλλά έχουν μείνει εκεί το πράγμα. Έγγραφα. Όταν εμάς, ας πούμε, η συγκεκριμένη κυβέρνηση, στην αρχή της είχαν πει ότι θα διορθώσουν όλα αυτά τα πράγματα, θα βοηθήσουν να βάλουν μια σειρά στο ένομο κράτος, και ξαφνικά βλέπουμε, αναρωτιόμαστε τι γίνεται εδώ πέρα. Έχει γίνει κάτι. Η όλη τους ιστορία, η όλη τους εργασία είναι στο πώς θα διαφυλάξουν τους ψήφους τους. Είναι και αυτό το παιχνίδι που παίζει. Έτσι ακριβώς. Και αφήνουν μια ομάδα, μια κοινωνία να δρά έτσι. Αν δεν βάλουμε το μαχαίρι στο κόκαλο, δεν γίνεται τίποτα. Εγώ δεν έχω τίποτα με σαν τόπο. Μα κάνει ανθρώπινα να βρούμε και να βλέπουμε και στα κοράκια μας, να τους βοηθήσουμε, να τους εντάξουμε στην κοινωνία. Αλλά οι ίδιοι δεν θέλουν. Όταν κάνουμε αυτά τα πράγματα είναι σαν να μας εκδικούνται, σαν να λένε ότι εσείς θέτε για το που παθαίνουμε. Πώς άλλο να αντιδράσουμε κι εμείς. Θεωρείτε ότι το χθεσινό περιστατικό, η κλοπή που έγινε στο συνεταιρισμό, ήταν προμελετημένο, γιατί μου είπατε στο τηλέφωνο ότι υπήρχε φύλακας, ο οποίος τώρα δεν υπάρχει γιατί αρρώστησε, κάτι μου είπατε, και ότι δεν έχει αντικατασταθεί. Άρα θεωρείτε ότι το ήξεραν και ότι... Ενδεχομένως μπορεί να το ήξεραν. Δεν δουλεύουν. Αυτοί οι άνθρωποι δουλεύουν συστηματικά, γνωρίζουν. Έχουν απεριόριστο χρόνο, έχουν ανθρώπους που ελέγχουν τα πάντα. Εμείς τα βράδια είμαστε στο σπίτι μας, αυτοί αλωνίζουν. Από μαρτυρίες και κόσμο που ξέρουν, κυκλοφορούν όλη τη νύχτα αυτοί οι άνθρωποι. Δεν τους εμποδίζει τίποτα να κάνουν αυτό που κάνουν. Δεν έχουν μετά κάτι άλλο να ασχοληθούν. Είναι εύκολο για αυτούς να κυκλοφορούν το βράδυ, να πηγαίνουν να χτυπάνε συναγερμούς, να δουν τις αντιδράσεις, να δουν τα πάντα. Εγώ έχω κάμερα στο κινητό μου, κλαίει, χτυπάει συναγερμούς, πάνω στο κάμερα της κάμερας να βλέπω το χώρο μου. Δεν φεύγω στις 3 ώρα να πάω με το σώμα που με συγχωρείτε στο συνδεσμό να δω τι γίνεται. Υπάρχει και κίνδυνο. Εντάξει, τα πάντα. Από εκεί και πέρα, ό,τι κάναμε εμείς το δυνατό να προβλάψουμε την περιουσία μας, το έχουμε κάνει. Τώρα από εκεί και πέρα είναι το κράτος. Σε τσίπα είναι. Δεν προστατεύομαι. Αν είχα μια προστασία, αυτή τη στιγμή η προστασία μου θεωρείται στο 25%. Αν είχα μια 70% προστασία, δεν μπορούμε να αποτρέψουμε τελείως την κλοπή. Δεν γίνεται αυτό. Μια ζωή γίνονται αυτό το πράγμα. Αλλά τώρα το κακό έχει παραγίνει. Δεν γίνεται. Εγώ προσωπικά, και να πω σε προσωπική μου ματήρια, πριν 6 χρόνια μπήκα στο κτήμα μου μέσα και μου έκανε όλα τα σίδερα. Όλα τα σίδερα μου κλέψαν και πήγα τα ξαναπλήρωσα. Μετά από 20 μέρες πήγαν να μου κλέψαν ένα κομμάτι σε άλλο από την πρώτη σειρά. Πάω, κάνω μηνύσεις, όλες στην αστυνομία και την άλλη μέρα το πριν κατά και κάτι και τα υπόλοιπα. Δηλαδή, πόσο άλλο να αντέξει κάποιος. Είναι πάρα πολύ μεγάλο το πρόβλημα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Και η πολιτεία βέβαια πρέπει να σκύψει πάνω στο πρόβλημα αυτό. Γιατί και το θέμα της αστυνόμευσης είναι το Α και το Ω σε μια περιοχή. Όχι μόνο την Κορυνθία, αλλά επειδή εμείς μιλάμε για την Κορυνθία, ας αναφερθούμε στα του οίκου μας και στα του τόπου μας. Εγώ να σας ευχηθώ να μην ξανασυμβεί, να βρείτε ανταπόκριση στους ηθήνοντες που θα απευθυνθείτε και να είναι το τελευταίο περιστατικό. Ευχαριστούμε. Εμείς για ακόμα μία φορά θέλουμε να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Τετράδη, ταξίαρχο που μας άκουσε σήμερα και φυσικά θα κάνει όλες τις απαραίτητες ενέργειες που ήδη και από το παρελθόν έχει ξεκινήσει και κάνει. Τους θέλουμε δίπλα μας, απλά περιμένουμε να κάνουν το ένα βήμα παραπάνω. Πράγμα το οποίο δεν έχει γίνει και σε αυτό δεν ευθύνεται κανένας κύριος Τετράδης. Ευθύνεται καθαρά η πολιτεία. Να τα λέμε τα πράγματα ξεκάθαρα. Αν δεν πάρθουν αποφάσεις δραστικές, αυτό το πράγμα θα διολύσει για χρόνια. Αυτά είχα να σου πω.
Το μήνυμα είναι ξεκάθαρο. Οι αγρότες της Κορινθίας μιλούν. Έχουμε τον πρόεδρο. Να σας ευχαριστήσω, κύριε Πρόεδρε, τον κύριο Χρήστο Μερκούρη και τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας ΑΣΟ, τον κύριο Γιανακουλόπουλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε και εμείς.